Ξέρετε, θέλω να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε όλο τον κόσμο που τηλεφωνεί και καταθέτει τις ερωτήσεις, τις απορίες, τις αγωνίες σας. Τίποτα δεν πάει χαμένο. Είναι όλα εδώ, τα καταγράφουμε, τα εξετάζουμε και γίνονται όλα εκπομπές. Η κάθε μία ερώτηση από εσάς. Θέλω να σας πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ που ήσασταν εδώ σήμερα. Εγώ σας ρώτησα βέβαια στο διάλειμμα, αλλά καλό είναι να ξέρει και ο κόσμος. Να ευχηθούμε καλή επιτυχία βεβαίως στη δουλειά με την Κάτια Δανδουλάκη, Γιώργο. Βέβαια. Και πιστεύω ότι πρέπει να έρθουν να τη δουν, γιατί αυτό το θέμα διαπραγματεύεται, τη σχέση των ανθρώπων. Πώς ένα ζευγάρι γνωρίζεται με κεραυνοβόλο έρωτα, παντρεύεται, χωρίζει και μετά χωρίζει ή ξανασμίγει, ας έρθουν στην παράσταση να το δουν. Εγώ θα ήθελα να πω, για να τελειώσουμε αισιόδοξα την εκπομπή, στην κυρία που είπε τι μέτρα πρέπει να πάρω, πάρτε ό,τι μέτρα θέλετε. Μην πάρετε τα μέτρα που παίρνουν για τον Κηφισό όταν υπερχιλίζει. Λοιπόν, τώρα από εκεί και πέρα θα συνεχίσουμε στο ίδιο θέμα. Η νεολαία που είναι εδώ, εγώ να σας πω ότι τώρα που τελειώνει η εκπομπή έχουμε σκεφτεί, μιας και έχουμε τόσο νέο κόσμο στο στούντιο, να σας προτείνουμε, έχουμε προμηθευτεί από το 2004 για την Ολυμπιάδα αιτήσεις εθελοντισμού. Σκεφτείτε λοιπόν ποιοι θέλετε να γίνετε εθελοντές για το 2004 και να συμπληρώσετε τις αιτήσεις αμέσως μετά. Συμφωνεί? Δεν θα έχουμε μόνο αυτόγραφα και δώρα, θα συμπληρώσουμε και αιτήσεις λοιπόν για εθελοντισμό, για πιο ουσιαστική βοήθεια σε αυτή την προσπάθεια που αφορά όλους μας. Τώρα, αύριο, έχουμε το θέμα των γυναικών που θέλουν να γίνουν μητέρες, θέλουν να νιώσουν τη μητρότητα και δεν μπορούν, αλλά το προσεγγίζουμε θέλοντας να δώσουμε άλλες πιθανές λύσεις, εναλλακτικές, για να μπορέσουν να γίνουν μητέρες, όχι μόνο μιλώντας για την εξωσωματική, αλλά και για την υιοθεσία, για το πρόβλημα που υπάρχει, να είναι τόσα παιδιά αζήτητα. Και ας ακούγεται το αντίθετο, ότι δεν για την νομοθεσία και όλα τα σχετικά. Λοιπόν, δεν θέλω να σας πω άλλα, γιατί θα σας λυπήσουν πολύ για την έρευνα που έχουμε κάνει και πόσα εγκαταλελειμμένα παιδιά είδαμε να υπάρχουν στα νοσοκομεία. Αύριο θέλουμε να είστε κοντά μας και σκεφτείτε, κυρίως οι άνθρωποι που έχετε μέσα σας αυτή τη φλόγα και έχει περάσει και από το μυαλό σας η υιοθεσία, να είστε κοντά μας, να μας παρακολουθήσετε και να δηλώσετε συμμετοχή στο 6148-630. Τι θέλετε να πείτε? Για την υιοθεσία, επειδή είναι πάρα πολύ σημαντικό πράγμα, εγώ απλώς θέλω να πω ότι η μητρότητα είναι ένα συναίσθημα που βγαίνει από μέσα μας. Ακριβώς. Δεν είναι κατά ανάγκη να βγει μέσα από τα γεννητικά μας όργανα. Έτσι, είναι αυτό που μπορούμε να δώσουμε ως ένας άνθρωπος σε ένα άλλο πλάσμα. Και αυτό λέγαμε και χτες. Αυτοί οι άνθρωποι που θέλουν να υιοθετήσουν και δεσμεύονται από το γεγονός ότι δεν είναι το φυσικό τους παιδί. Είναι κάτι που βγαίνει από μέσα μας. Πολύ σωστά. 6148-630 είναι τα τηλέφωνα της εκπομπής Μπορώ. Και θα σας περιμένουμε ανά πάση στιγμή. Καλό απόγευμα. Οι ειδήσεις του Α ακολουθούν και εμείς αύριο πάλι εδώ ζωντανά. Ευχαριστούμε πολύ.